καλώς ήρθατε στον κόσμο μας, ο οποίος είναι ο κόσμος σας. Βασικά, βρισκόμαστε στον κόσμο μας, ή μάλλον είμαστε στον κόσμο μας. Κυρίως ο κόσμος μας είναι σαν τον δικό σας κόσμο. Κόσμος δηλαδή. Ας όμως αφήσουμε τον κόσμο μας και ας πάμε στον κόσμο αυτόν που είναι στον κόσμο του. Από εδώ είναι η Αγγελική, την οποία τη χαρακτηρίζει η καλοκαρδοσύνη της και η εμπιστοσύνη στο πρόσωπό της. Φυσικά η βλακεία της. Καλέ, αυτό δεν κουνιέται. Watching you, a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on, a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Ο Μίτρη! Ναρκωτικά! Όχι! Δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Μα καλά! Τι είναι αυτό που διαβάζεις? Μα καλά! Φυσικά είναι στην δική της σώπης. Και γιατί? Αφού στον ίσως κόσμο και στον κόσμο που βρίσκομαι κι εγώ. Και εννοείται πως σε αυτόν τον κόσμο απαγορεύεται το διάβασμα. Γεια σας! Κι εγώ θέλω να μορφωθώ. Καλά! Εγώ φεύγω. Θέλω ιδιαίτερα. Τι? Ιδιαίτερα? Τι λες? Ναι, θέλω να μορφωθώ. Οκ, ας ξεκινήσουμε αυτά. Λοιπόν, ένα και ένα. Πώς με κάνουν? Ένα και ένα, τρία. Δύο. Πάμε στο επόμενο. Δύο και δύο. Δύο και δύο. Τέσσερα. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα πάμε στο δύσκολο. Πώς θα κάνουμε? 10 και 10. 10 και 10. Λοιπόν, δεν θα σας κάτι πολύ δύσκολο. Πώς θα κάνουμε? 5 και 5. Μα δεν δεν πειράζει. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Πόσο κάνει 1 επί 2? 1 επί 2. Ναι. 2. Όχι. Μπράβο. Τώρα πάμε σε κάτι άλλο. 2 επί 3. 2. Ουφ, δεν μπορώ άλλο μαζί σου, πραγματικά με έχεις βγάλει στα όρια μου. Πάμε! Πάμε μια βόλτα. Καλά.
σου, το μέλλον σου, τι θα γίνει? Ακούσα κάτι για μέλλον. Καλά, εδώ με κοινά, αλλά η καλύτερη. Λέω το μέλλον καλύτερα από όλες. Πού πάτε? Εγώ μην το φύγω τώρα. Εγώ πιστεύω σε αυτά. Πιστεύω. Έλα, κουκλά μου, έλα. Ασήμωσα. Κι άλλο, τι είναι αυτό, ασήμωσα λέμε. Ασήμωσα. Μισό. Καλά, δεν πειράζει, θα σε πάρω σε πολύ λίγα. Ναι. Πω, τι είναι αυτό ρε. Καλά. Δεν έχεις γνωρίσει άνθρωπο και άνθρωπο, σωστό. Να τώρα, σε λίγο θα πέσει πάνω σε ένα βλάκα. Πω. Ξέρεις τι λέει επίσης ακόμα? Είσαι χαζό, άντε γεια. Πρόσεχε κόριτσι μου που δεν φαντάζεσαι. Εσύ εδώ. Εσύ δεν είσαι πριν εκεί. Ναι, και συνηθίζουν οι άνθρωποι να περπατάνε. Ναι. Και... τι κάνεις εσύ εδώ τώρα? Περπατάω. Και γιατί περπατάς? Γιατί? Τι θα έλεγε προφανώς? Καλό ακούγεται. Πάμε. Χριστό μου, δηλαδή δεν γίνεται αυτό το πράγμα που μου λες τώρα. Δηλαδή μία μέρα σε παρακάλεσε και εσύ πήγες. Το λυπήθηκα σου λέω, αλλιώς Τι το λυπήθηκες? Δηλαδή εμένα 4.000 ευρώ τα χτυλία μου πήρε εκεί πάω, όχι πλάκα κάνεις τώρα. Δηλαδή τι το κάνεις, το άφησες? Όχι βέβαια, τα γεγονές δεν τη χάνουμε, είπαμε. Κορόιδα δεν είμαστε. Έλα μωρή, θα σε περάσει καμιά λιγούρα. Κορόιδα δεν είμαστε. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Περνάει. Σαν εξωγήινος μου μοιάζει. Δεινόσαυρος από τον πλανήτη μας. Ναι, από τις την μέρες μας. Έλα σκάσε κακίστρο, άντε, σοβαρεύει. Εγώ, σε παρακαλώ. Όμως το πολύ ωραία ήταν όμως. Ναι, Όλες έτσι είναι το όρα της. Βίκυ, Ξένια! Λοιπόν, μην με αντιδράσεις πολύ. Γιατί Είναι πάλι πίσω. Πάλι στο hello πρωτοσύλλο θα Τι κάνουμε, άντε πάμε να φύγουμε. Δεν μπορώ άλλο. ψυχίστηκα. Άντε. Και που πολύ που μείναμε. Όχι μαλλί, δηλαδή θα σκύψει. Άλλη φορά θα βγαίνουμε στην πρέβη. Είδες ρε, ο χυμός σε άλλαξε, σε έκανε άνθρωπο. Θα πάρω έτσι στα άλλα. Ναι. Ο χυμός μας κάνει άνθρωπο. Εννοείται αυτό. Χυμός. Ω, γεια σας! Σε ρίξα! Εσύ είσαι! Τι κάνεις? Καλά και πάλι ξαναβρεθήκαμε. Εννοείται. Αυτά κάνεις. Ναι. Γεια σας! Δεν με γνωρίσατε, είμαι τσιγκάνα. Σταμάτησα αυτό το επάγγελμα πια. Έβαλα πολλά λεφτά, σταμάτησα να δουλεύω τον κόσμο πλέον. Πώς τα έβγαλες τα λεφτά? Να δουλεύω τον κόσμο. Μάλιστα. Αλλά τώρα έχω γίνει πλένα. Κορίτσια! Τι κάνετε? Μάτσα! Ψωνάρες. Καλά τι κάνεις? Ωραία που κάθαμε. Όχι το σπασικλάκι. Γεια σας! Παιδιά, γιατί δεν τα βρίσκουμε όλοι? Μια παρέα, Άλλος κόσμος. ζούμε όλοι στον δικό μας Κόσμο. σαν μια παρέα! You need